Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Νέα εφαρμογή 1.17.7 αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, είναι update πριν το Mini 5 Pro. Φυσικά πάλι οι οδηγίες ήταν βελτιώσεις εφαρμογής κτλ. Χωρίς κάτι συγκεκριμένο. Στο προηγούμενο βίντεο που είχε γίνει update η εφαρμογή και είχαμε κάνει για να τσεκάρουμε πάλι όπως θα κάνουμε και σήμερα, είχα αναφέρει ότι πιθανότητα θα είναι η τελευταία αναβάθμιση της Fly App πριν βγει το Mini 5 Pro, και όμως βγάλανε κι άλλοι. Προφανώς βρήκανε κάποιο bug και θέλανε να το διορθώσουν. Πάμε λοιπόν λίγο μέσα. Πετάω με Mavic 4 Pro σήμερα. Πάμε λοιπόν λίγο μέσα στην εφαρμογή να δούμε αν έχει αλλάξει τίποτα. Λογικά δεν αναμένεται κάποια αλλαγή, αλλά να δούμε. Πρώτα κοιτάω τις ρυθμίσεις μου, να δω ότι είναι όλα εντάξει. Return to home. Εντάξει, παιδιά, θα ακούτε λίγο θορύβους γιατί από πίσω έχει μια οικοδομή. Οπότε σας ζητάω συγγνώμη εκ των προτέρων γι' αυτό, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι δυστυχώς. Λοιπόν, Max Altitude, αυτό έχει αλλάξει. Το είχα στο 120, οπότε πρέπει πάντα, παιδιά, να προσέχουμε τις ρυθμίσεις μας αφού κάνουμε αναβάθμιση. Όλα τα υπόλοιπα είναι εντάξει, τα controls είναι εντάξει, gain and expo, αυτά να τα ρίξουμε μια ματιά γιατί έχω κάνει κάποιες αλλαγές, δεν έχουν αλλάξει, πολύ ωραία. Follow, κάμερα, normal θα τραβήξουμε. CE είμαστε, αυτά είναι δεδομένα για τις δοκιμές. Και πάμε πίσω να δούμε και μία ματιά την εφαρμογή. Η 1.17.7 λοιπόν κάτω χαμηλά. Πολύ ωραία, πάμε πίσω. Go Fly. Επειδή όμως το έχω εδώ πέρα στη σκιά το Mavic 4 Pro μέχρι να ξεκινήσουμε να κάνουμε αυτό το check-up, τώρα θα το πάμε λιγάκι εκεί για να μπορέσουμε να απογειωθούμε. Νομίζω εδώ είναι καλά. Και μια χαρά είμαστε εδώ. Δορυφόρους 27 και πάμε να απογειωθούμε. Είμαστε στον αέρα και πολύ απλά, παιδιά, θα κάνουμε τίποτα, τα τυπικά. Εδώ μπορούμε να κάνουμε και ένα range test του χιλιόμετρου, θα κάνουμε και τις δοκιμές μας για φωτογραφίες και όλα τα υπόλοιπα και θα γυρίσουμε πίσω. Πάμε λοιπόν να φύγουμε. Πάρουμε λίγο ύψος για να τσεκάρουμε ότι όλα είναι καλά. Νομίζω 30 μέτρα είναι καλά. Και θα βάζω να γράφει για να δοκιμάσουμε το βίντεο μας και πάμε προς εδώ. Νομίζω ότι ίσως θα πρέπει να σηκωθώ λίγο γιατί είμαι κόντρα σε αυτό το σημείο εδώ. Πάμε να κάνουμε το range test βασικά στο χιλιόμετρο και να γυρίσουμε πίσω. CE όπως είπαμε και είμαι σχετικά χαμηλά. Δεν βλέπω να υπάρχει κάποιο πρόβλημα και σκεφτείτε ότι είμαστε σε περιβάλλον πόλης, παρεμβολές και τα λοιπά, τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές και φτάνει στα 1000 μέτρα 900 και είμαστε 1000 μέτρα εύκολα λοιπόν, οπότε από range είμαστε εντάξει και πάμε να γυρίσουμε πίσω, να έρθουμε πιο κοντά εδώ σε εμάς για να δοκιμάσουμε φωτογραφίες και τα λοιπά. Σε αυτό το σημείο σπάρω λίγο ύψος και ερχόμαστε, βασικά θα πάμε και θα κάτσουμε δίπλα από αυτό το κτίριο για να βγάλουμε φωτογραφίες και να κάνουμε τις υπόλοιπες δοκιμές. Μιας και περνάνε αυτοκίνητα θα μπορέσουμε να τσεκάρουμε και για το tracking και αυτά. Λοιπόν, εδώ και θα την πάρω ανοιχτή τη στροφή γιατί κάπου εδώ στα δεξιά είναι το κτίριο. Ναι, οπότε έρχομαι έτσι, πάω λίγο κάτω. Παιδιά, σκεφτείτε ότι εδώ πέρα στο σημείο που κινούμε, εγώ μάλλον που κάθομαι μεταξύ εμού και του drone, είμαι κόντρα, έχει δέντρα και αυτά. Λοιπόν, είμαστε στο κτίριο και ας βγάλουμε τα σπάσανα από πίσω, δεν ξέρω τι κάνουμε πραγματικά. Και για να έχουμε έτσι ένα θέμα, να λέμε ότι βγάλαμε κάτι, ας βγάλουμε την πλατεία, γύρνα στις φωτογραφίες και μία
2, μια χαρά. Εν τω μεταξύ, στο βίντεο δεν πρέπει να ήμουν auto mode. Όχι, δεν ήμουν auto. Ήμουνα pro. Δεν πειράζει. Πάμε να δοκιμάσουμε και τα άλλα mode. Που είναι το πανόραμα. Και θα πάμε σε αυτό που το έχουν όλα και είναι το wide angle, ένα από τα αγαπημένα μου. Να δούμε ότι είναι εντάξει και αυτό. Πολύ ωραία. Να προχωρήσουμε λίγο πιο μπροστά και να τσεκάρουμε λίγο αυτό που ξέχασα, την περιστροφή της κάμερας, η οποία δουλεύει και αυτή μια χαρά. Και στο βίντεο εδώ που είμαστε, και εφόσον περνάνε και αρκετά αυτοκίνητα, θα δοκιμάσω επιτόπου το Focus Track και όπως βλέπετε δουλεύει κανονικά. Λοιπόν, είδατε το προηγούμενο παράθυρο και αν διαλέξω κάποιο όχημα θα μου το ακολουθήσει και μπορούμε να το κάνουμε κιόλας. Ας πάμε από εδώ. Είδατε πριν που μου πέταξε το παράθυρο, και αυτό έγινε γιατί, παιδιά, έκανα reset το χειριστήριο. Μου έβγαλε ένα πρόβλημα το οποίο μιλούσα και με την DJI. Πολύ περίεργο πρόβλημα. Δεν μου εμφάνιζε στο μενού της εφαρμογής το Sync Flight Data. Δεν μου το εμφάνιζε και δεν μπορούσε να συγχρονίσει βασικά. Ας πάμε εδώ σε αυτό που πάει έργα. Spotlight, όπως βλέπετε, το ακολουθεί κανονικά. Οπότε έκανα reset το χειριστήριο και γι' αυτό είδατε και μου εμφάνισε το... Να πάμε εδώ σε αυτό που γυρνάει, να μου λέει τις οδηγίες, τέλος πάντων. Τώρα βρήκανε, θα τα κάνουν όλα, παιδιά. Τώρα θα περάσουν ό,τι βέργα έχουν, θα την περάσουν τώρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κλείνω εδώ. Είμαστε εντάξει και με το Active Track και ένα Master Shot θα ήθελα να δω, να σας πω την αλήθεια. Και θα κάνουμε ένα, θα δείτε, θα μου βγάλει και εδώ πάλι οδηγίες. Δεν θέλω όμως Master Shot, μπερδεύτηκα. Θέλω Quick Shot. Και εδώ θα μας βγάλει πάλι οδηγίες κτλ. Διαλέγουμε το drone και πάμε να διαλέξουμε το κτίριο. Να ανέβω, δεν ανεβαίνω ύψος, όχι παιδιά. Και πατάμε ένα start, να δούμε ότι θα μας κάνει εντάξει το drone. Βασικά θέλουμε απλά να δούμε ότι κάνει το drone και γυρνάει πίσω στο ίδιο σημείο. Γι' αυτό βλέπετε δεν έβαλα να πάει και μακριά. Δεν έχει κάποιο νόημα αυτή η μικρή απόσταση σε drone, δεν κάνει κάποιο εφέ. Απλά εδώ πέρα τεστάρουμε ότι είναι όλα εντάξει. Και το drone λοιπόν καλά. Και γυρνάω πίσω. Αφού είμαστε στο Mavic 4 Pro, ας τσεκάρουμε μία και το zoom, ότι είναι όλα εντάξει. Και να τσεκάρουμε και το 6x μπροστά, που να το τσεκάρουμε, ας το τσεκάρουμε εκεί πέρα σε αυτά τα μακρινά κτίρια. 6x λοιπόν, και είμαστε μια χαρά και εδώ. Λοιπόν, άρα η εφαρμογή όπως ήταν αναμενόμενο, γιατί συνήθως ξέρετε αυτές οι μικροαλλαγές που κάνουν δεν έχουν, εκτός και αν κάνουν καμιά πατάτα, δεν έχουν κάτι το οποίο δημιουργεί προβλήματα. Κάτι έχουν βρει, κάποιο μικρό bug έχουν βρει και βγάζουν μια μικρή έκδοση για να διορθώσουν αυτό το μικρό bug χωρίς να πειράζουν τίποτα άλλο. Πάμε λοιπόν να έρθουμε σιγά σιγά. Προσγείωση. Και θεωρώ λοιπόν ότι πλέον επίσημα η επόμενη αναβάθμιση της εφαρμογής Fly App, γιατί είναι πολύ σύντομα που θα βγει το Mini 5 Pro, θα είναι για το Mini 5 Pro. Πάμε για την προσγείωσή μας. Και είμαστε κάτω. Όλα είναι λοιπόν μια χαρά με την καινούργια έκδοση της DJI Fly App. Μπορείτε να την κάνετε, έχει βγει για DJI RC2, για RC Pro 2 και φυσικά για κινητά τηλέφωνα και iOS και Android και iOS. Μπορείτε να την κάνετε μια χαρά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Κάποιοι φίλοι με ρωτάνε, έχω παλαιότερο drone, να τις κάνω τις αναβαθμίσεις? Ναι παιδιά, να τις κάνετε τις αναβαθμίσεις, γιατί με τις αναβαθμίσεις λύνονται προβλήματα που μπορεί να μην προσθέτουν στα παλαιότερα drone, ξέρω, καινούργιες λειτουργίες, αλλά λύνονται προβλήματα σταθερότητας της εφαρμογής. Οπότε ναι, να τις κάνετε, δεν έχετε να χάσετε τίποτα παρά μόνο να κερδίσετε. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!